Μου επιτρέπετε? Βεβαίως. Σήμερα είσαι μια πριγκίπισσα, δηλαδή ένα νούφαρο έχω σήμερα στο πλάι μου. Γλυκούλη. Είδες, αυτά λέω στις γυναίκες και τρελαίνονται. Καλύτερα. Γι' αυτό όλες θέλουν να με καλύτερα παντρευτούν. είμαστε πλάι. Δηλαδή τι, να είναι με δίπλα σου να πεις. Ναι. Ναι, μα το ξέρω. Το απέναντι έτσι λίγο αυτή η απόσταση μου, Ναι. έτσι λίγο με θλίβει. Και να πεις ότι είμαι και μακριά, ούτε μισό μέτρο. Απόσταση. Για φαντάσου θα αυτές έλεγα τι τώρα, τραβάνε η αυτές που απόσταση, με αλλά βλέπουν από την τηλεόραση. Άστα να πάνε. Πω τις καημένες, τις λυπάμαι. Η άλλη που πήγε και κόψε τις φλέβες της, τι κάνει? Τι καλά είναι, τις ξαναένωσε Καλά, μετά. Τις ξαναένωσε. έστειλα σε ένα δικό μου γιατρό. Τι κάνεις, βρε Ναι, Αλεξάνδρου, είδες τι κάνω. Αχ, τι κάνω για κάνεις. εσάς. Αχ. Φιλιά πολλά σε όλη την Ελλάδα, την Τσίπρο, αλλά και το εξωτερικό μέσα από τον δορυφόρο που μας παρακολουθείτε. Μη μου πεις και πάλι κοντά σας, εδώ με Ζέτα Θεοδωροπούλου, Αλέξανδρο Πετρίδη και ένα κινητό πολύ grande, γιατί είπαμε ότι είμαστε μια πολύ γκαλά εκπομπή. Η Μαρία Σταματέρη σταμάτησε τον καλά και το πήραμε εμείς. Με πήρε ο Μαλέλης και μου λέει κάντε το εσείς. Ναι. Και λέω εντάξει και το κάνουμε εμείς τώρα, Δεν με άλλο δέχτηκες τίτλο. αμέσως? Ναι, όχι, το συζήτησα στην αρχή, αλλά τελικά το δέχτηκα. πραγματεύτηκες Ναι, σωστά? είπα ότι θα κάνουμε εμείς τον καλά. μηδενικά είναι Όλα πολλά τα στο μηδενικά τέλος. είναι πολλά, εννοείται. Α. Πάντοτε με πολλές κουλούρες, δεν το συζητάω. Σήμερα έτσι είμαστε πάρα πολύ ανεβασμένοι και ανανεωμένοι για άλλη μια φορά. Να πούμε ότι στο πλάι μας έχουμε τον απλώσαμε τον τραχανά, ένα υπέροχο φόρμα από Best Manual αλλά και Free Wave, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και σήμερα είμαστε πολύ ανανεωμένοι και σήμερα είμαστε κοντά σας, πολύ διαφορετικοί, πολύ μοναδικοί. Και σήμερα έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Αλλά έχουμε και να σχολιάσουμε και να τραγουδήσουμε και θα το κάψουμε το πελεκούδι σήμερα. Εσείς που ήσασταν στην καρδίτσα το κάψατε με την καλεσμένη μας που βρέθηκε πριν από λίγες ώρες, λίγες μέρες στην καρδίτσα. Εμείς που την έχουμε στο στούντιο θα το κάψουμε. Μόνο που της είπαμε πρόσεξε, επειδή έχει και πολλά κεριά, μη μας φέρει στο ολοκαύτωμα γιατί άλλο σκηνικό περάσαμε το γεφύρι της Άρτας για να το στήσουμε το σκηνικό. Γιατί έχει Δεν και θα φωνή. Ναι. Γιατί έχει και φωνή, έχει και κορμάρα. Ναι, και τι λένε και ποπάρα. Ναι, έτσι αμέ για να μη σκάτε. Και τη δείχνουμε κιόλας γιατί είναι και μια κούκλα και μια θεά. Εδώ είμαστε καλέ. Πού κοιτάς πάλι θες να κοιτάξεις σκηνικό εσύ. Δεν μπορεί άμα δεν κοιτάξεις το monitor της. Έτσι. Τι κάνεις? Και αντί να κοιτάω μπροστά μου, κοιτάω δεξιά. Κοιτάς, μα τι παθαίνεις? Σε λατρεύω. Καλή σεζόν να έχουμε. Να έχετε επιτυχίες που τις έχετε εσείς, είναι δεδομένο. Ό,τι μπορούμε κάνουμε κι εμείς. Ό,τι μπορείς, εσύ μωρό μου, τα πάντα μπορείς. Α, τα μπορώ, λες. Να σου πω, ξέρεις, Ζέτα, είμαι ο έρωτάς της, είμαι η καψούρα της. Μεγάλος. Το ξέρεις, το είχε πει και την άλλη φορά. Μία από τις πολλές είμαι τώρα εγώ. Έτσι όπως έχει γίνει η δουλειά, κόβουνε άλλες, κόβουνε βλέμες, τις δράβουνε. Εγώ τι θα κόψω δεν ξέρω. Ναι, ό,τι θες κι εσύ, ό,τι δίνασαι. Έλα να σου πω κάτι, τι κάνεις? Καλά είμαι. Πώς πέρασες το καλοκαίρι? Πέρασα πάρα πολύ ωραία, είχα πάει Σίμι, είχα πάει Σκιάθο με το δελτίο ειδήσεων του Σταρ, είχα πάει στο Γλυκί στην Ιγουμενίτσα πάλι με το δελτίο ειδήσεων. Α, ωραία, το δελτίο σε πήγε διακοπές Πηγαίνω παρέα με τον Λουμπάκα, το φίλο μου, τον αγαπώ φιλάκια. Και πήγα και στη μητέρα μου και την είδα εκεί κάτω. Στην Κρήτη. Ναι. Φιλιά πολλά στην Κρήτη που σας αγαπάμε, σας λατρεύουμε στην Κρήτη. I love Κρήτη. Ευχαριστώ τα Χανιά που με τραγούδισα εκεί πέρα σε ένα μαγαζί και έγινε χαμός. Και στη Μεσαρά πάλι σε άλλο ένα μαγαζί και έγινε δεύτερος χαμός. Εμείς ήταν να πάμε στην Κρήτη βέβαια να πούμε 2 φορές, αλλά και τις 2 φορές κάτι έγινε και δεν το οργανώσαμε όπως θα έπρεπε και δεν ήρθαμε. Όμως υποσχόμαστε ότι θα έρθουμε τώρα το χειμώνα, γιατί η Κρήτη δεν είναι μόνο για το καλοκαίρι. Δηλαδή δεν πάει να πει ότι όταν φύγει το καλοκαίρι και έρθει ο χειμώνας ότι δεν μπορούμε να πάμε στην Κρήτη. Όχι, έχει πολύ ζωή, γιατί έχει και τους φοιτητές και στο Ηράκλειο και στο Ρέθυμνο έχει παντού ανοίξει πανεπιστήμια και έτσι υπάρχει ζωή. Και το χειμώνα και το καλοκαίρι. Υπάρχει ζωή και υπάρχει Θεός. Και υπάρχει και ζωή και Θεός. Έτσι μου κόλλησε τώρα το κομμάτι σου, για να πούμε πολλά τραγούδια σήμερα. Όχι ακόμα, αλλά θέλω πρώτα να μου πεις. Η Πόπη Μαλιωτάκη, ξέρω από το τελευταίο γύρισμα που είχαμε κάνει, ότι είχε αποφασίσει για λίγο να συγκεντρώσει πάλι τις δυνάμεις της, να ανταπεξέλθει από πάρα πολλά πράγματα, να ξεκινήσει σιγά σιγά για νέο στούντιο, να μπαίνει με νέα τραγούδια. Μια δουλειά που θα κυκλοφορήσει ως ο Νούπο, που έχεις ετοιμάσει και κάποια κομμάτια. Άκου. Είχα 2 χρόνια να μπω στο στούντιο. Δεν το έκανα και προς τη μνήμη του Μπάμπη. Να μου πεις η δουλειά είναι δουλειά, αλλά δεν ήθελα να πάω να μην νομίζουν ότι πάω να εκμεταλλευτώ όλο αυτό εδώ πέρα για να βγάλω καινούριο τραγούδι και να ακουστώ. Ήθελα να περάσουν τουλάχιστον 1-2 χρόνια και τώρα μπήκα πάλι στο στούντιο. Μου έχουν δώσει τραγούδια ο Ανδρέας ο Μέξας με τον Παπαγιαννόπουλο.
το οποίο θα το ακούσεις, θα το φέρω, δεν το έχω τελειώσει, δεν το έχω πραγματοποιήσει. Θα το φέρεις όμως στην εκπομπή μας σε πρώτη μετάδοση. Η πρώτη μετάδοση θα είσαι εσύ, γιατί μου πάει γούρι με σένα. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και ευτυχισμένη φέτος που ξεκίνησα πάλι σιγά σιγά τις εμφανίσεις μου σε κλαμπ, σε πανηγύρι είχα πάει, σε μαγαζιά. Ξαναβρήκα την Πόπη. Τον εαυτό σου. Την είχα χάσει, δηλαδή και που πήγαινα στο μαγαζί, ας πούμε, και τότε που δουλεύαμε, ήμουνα στα χαμένα. Δεν είχα χαθεί, ας πούμε, δεν έβγαινα το βράδυ, δεν πήγαινα μπουζούκια, φοβόμουν να με παρεξηγήσει ο κόσμος και πει να, η εύθυμη χείρα, πάει στα μπουζούκια, πάει δεν εδώ, σου πάει πάει ο ρόλος εκεί. αυτός. Ναι, και κάπου μπορεί να παρεξηγιόμουν. Δηλαδή, άλλο να πάω στη δουλειά μου, να ξέρω ότι πρέπει να πάω στη δουλειά μου και να φύγω μετά πάω σπίτι μου, και άλλο να βλέπουν ότι πάω να διασκεδάζω. Δεν καταλαβαίνουν ο περισσότερος κόσμος και δεν ήθελα να δίνω και τέτοιο δικαίωμα. Θέλω να μου πεις κάτι. Πριν από λίγες μέρες, γι' αυτό είπα λίγες μέρες, στην Καρδίτσα με την μοναδική Εφηθόδη και με τον Παναγιώτη Ρεντετάκο, τι κάνατε? Σχήμα, και με ένα νεανικό σχήμα με τον Παναγιώτη Ρεντετάκο και την Εφηθόδη πήγαμε σε συναυλία στην Καρδίτσα. Ήταν απίστευτα. Περάσαμε πολύ ωραία. Πολλοί κόσμος και το ίδιο πρόγραμμα. Είπαμε, επειδή είχαμε τόση μεγάλη επιτυχία, θα συνεχιστεί και κάπου στον Πειραιά, σε ένα ολοκένουργιο μαγαζί. Και δημοσίως αυτή τη στιγμή σας κάνω πρόταση. Εγώ προσωπικά θα πάρω την πρωτοβουλία, γιατί το συζήτησα και με τα παιδιά που είναι υπεύθυνοι για το πρόγραμμα. Και άντε πάλι, εμείς φέρουμε καλεσμένους και μας κάνουν και προτάσεις. Όχι. Με ένα σπάρο 2 τριγώνια. Θέλω να έρθει ο Αλέξανδρος στο σχήμα, γιατί τους βάζει όλους κάτω και εμένα και τους πάντες, και η Ζέτα. Κοίτα, εμείς πάμε ντουέτο. Εμείς οι δυο πάμε πακέτο, δεν θα χωρίζουμε ποτέ. Εντάξει. Για φαντάσου τώρα, φαντάσου το λίγο αυτό το σχήμα. Πού να το φαντάσου, αυτό είναι καλά, αυτό ξεφεύγει της φαντασίας. Σπάνι με πρόβατα, ποπάρα μπριζολέ. Ποπάρα, φωνάρα, κορμάρα. Ποιο μπριζολέ, είναι λάθος. Όχι, λέει για τον κόσμο τι θα πούνε. Έχει περάσει λάθος στον κόσμο. Ο Λαζόπουλος, ότι εγώ και καλά ήμουνα και χοντρή και τέτοια. Όχι, νομίζω το διόρθωσε μετά. Όχι, αυτό το μήνυμα έχει περάσει. Δεν το διόρθωσε ποτέ. Και καλά είναι ένα παράπονο σου. Ναι, γιατί εγώ δεν ήμουν ποτέ χοντρή. Και τι χοντρή καλέ που όπως πας παθαίνουν όλοι οι συγκοποί. Και έχει περάσει στον κόσμο ότι εγώ και καλά ήμουνα γεμάτη, ήμουνα χοντρή. Αλλά δεν μου λες κάτι. Ευτραφής μπορεί να ήμουνα. Ευτραφής σημαίνει ο κανονικός. Η κοπέλα είναι ισχνή. Τι είναι το ισχνή? Λεπτή. Πολύ αδύνατη. Εσύ είσαι και αχ, μην της λες τέτοια, θέλει να κάνει δίαιτα. Και εσύ είσαι ευτραφής αυτή τη στιγμή. Ο πυκνικός είναι ο πολύ χοντρός. Αχ, κάτσε. Λοιπόν, έχουμε θέμα εδώ. Έχω θέμα. Πάμε από την αρχή. Η ισχνή είσαι. Ακούς? Είσαι ισχνή που έλεγε στο Λευτέριο ότι θες να δυνατήσεις. Εγώ και τα παιδιά του όχι, κατάλαβα τις λέξεις. Εγώ είμαι πυκνοτικός. Στην ιατρική αυτό χρησιμοποιούν. Τον πολύ αδύνατο, για να σε πούνε ότι είσαι πολύ αδύνατος και σε προσβάλλουν. Καλά, δεν σε λένε και πολύ ισχνός. Όχι, σου λέει πώς λέγεται στην ιατρική. Άρα, η Ζέτα είναι ισχνή. Εγώ τι είμαι, πυκνός? Ευτραφής. Και εγώ το ίδιο. Και πώς είναι ο χοντρός? Ο πυκνικός, ο οποίος είναι ο πολύ χοντρός. Δεν υπάρχει. Δεν ξέρω να μιλάω εγώ με τη λέξη χοντρός και τέτοια. Ναι, όχι, αφού γι' αυτό στις βάζω. Λοιπόν, εσύ δεν θα χάσεις κιλά γιατί είσαι ισχνή. Και δεν θα μου γίνεις πυκνοτική. Όχι, δεν είσαι πυκνοτική. Δεν είσαι πυκνοτική για να μου γίνεις ισχνή. Λοιπόν, τελείωσε. Θέλω να είσαι ευτραφής. Πυκνοτική, με όχι και ευτραφής να με βρει, Αλέξανδρε. Γιατί τι έχει? Όπως είμαι εγώ. Δεν με φαντάζει τώρα εγώ να γίνω έτσι. Στο γυναικείο, παιδί μου. Στο γυναικείο στο κανονικό. Τα έχω όλα μου τα τούτα μου. Ναι, αλλά δεν είσαι όμως ευτραφή. Δηλαδή η γυναίκα που έχει και λίγο παραπάνω είναι. Εσύ θες να γίνεις ισχνή. Τώρα δεν μπορώ να γίνω ευτραφής και να αλλάξω ολόκληρη καρτέρα. Ωραία, μην είναι ισχνή για το φετινό χειμώνα. Λοιπόν, άρα ο ευτραφής και η ισχνή για το φετινό χειμώνα θα παραμείνουν. Εμείς οι δύο είμαστε ευτραφείς. Η κοπέλα είναι ισχνή. Ωραία. Εγώ το μαύρο πρόβατο πάντα της παρέας. Εσύ όχι. Έτσι είναι η ιατρική ορολογία. Ναι, έτσι το λένε οι γιατροί. Μας έμαθες, μ' άρεσε που ήρθες σήμερα. Δεν είναι πολύ ωραία. Τι άλλο θα μας μάθεις? Έτσι. Εγώ δεν το γνώριζα και μου λέει ο γιατρός, έτσι όπως το είπε, μου λέει δεν είσαι ισχνή, δεν είσαι πυκνική, είσαι ευτραφής. Και λέω, ορίστε, παρδόν. Ναι, γιατί και μου το εξήγησε. Ναι, σημαίνει πολύ. Στην αρχαία γλώσσα σημαίνει καλό. Όχι πολύ, καλό δεν σημαίνει. Καλό, ναι. Οπότε το τραφή αυτό σημαίνει... Άρα ότι τρως καλά.